Εμείς από πλευράς του Δήμου είχαμε αναλάβει συγκεκριμένες πρωτοβουλίες για να υποστηρίξουμε το νησί μας σε επίπεδο υποδομών. Νομίζω στον τομέα της καθαριότητας και του νερού πηγαίνουμε πάρα πολύ καλά. Ελπίζω ότι δεν θα υπάρξει κάτι πολύ ακραίο που θα μας δημιουργήσει στη συνέχεια πρόβλημα. Θέλω να πω με την ευκαιρία επίσης ότι ο τουρισμός για μας, για το νησί μας, είναι ο βασικός πυλώνας της οικονομικής, της κοινωνικής και της πολιτιστικής ανάπτυξης. Ο τουρισμός είναι εκείνο το μέσο υποστήριξη του νησιού μας σε ανταγωνιστικό επίπεδο. Έχουμε κάνει κατά το παρελθόν συγκεκριμένες κινήσεις και έχουμε ενισχύσει και έχουμε υποστηρίξει σημαντικά, θα έλεγα, το θέμα της ανταγωνιστικότητας του νησιού μας. Τα αποτελέσματα άλλωστε φαίνονται.